Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Easy Do. Σήμερα θα δούμε πώς θα κάνουμε σάλτσα σπιτική, πεντανόστιμη και υγιεινή. Πάμε να το δούμε. Θα χρειαστούμε 6 απλά βηματάκια. Πρώτο και κύριο, να αγοράσουμε τις ντομάτες και να τις πλύνουμε καλά. Πάμε να δούμε λίγο. Ωραία, αφού τις πλύναμε καλά, τώρα θα αναλάβουν οι βοηθοί να τις τεμαχίσουν. Ας δούμε πώς. Αφού τα τσακάλια τις κόψαν όπως είδατε υπέροχα, τώρα θα τις βάλουμε στο blender και θα τις αλέσουμε καλά. Όπως είδατε, ο Άγγελος το έκανε πάρα πολύ καλά και τις άλεσε. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό, πρέπει να τις περάσουμε και από τον ειδικό μήλο για να φύγουν οι φλούδες και τα σπόρια που έχουν. Ας αναλάβει ο Ρωμανός τώρα. Μπράβο Ρωμανέ, πολύ καλή δουλειά. Τώρα θα πάρουμε το μείγμα, όλο το καθαρό και το ωραίο της σαλτσούλα μας, θα τη ρίξουμε στην κατσαρόλα, στην οποία μέσα στην κατσαρόλα, σε κάθε κατσαρόλα θα ρίξουμε λίγο βούτυρο στη μύτη της σούπας και μια κουταλιά χοντρό αλάτι. Αφού γεμίσαμε και τις κατσαρόλες μας και είμαστε έτοιμοι και ρίξαμε τα συστατικά που χρειάζονται, μετά από ένα καλό βράσιμο που κάναμε τη σαλτσούλα μας, γεμίζουμε τα βάζα. Τα έχουμε αποστηρώσει εννοείται πρώτα και μόλις τα γεμίσουμε, τα γυρίζουμε ανάποδα. Είναι έτοιμη η σαλτσούλα μας. Και το αποτέλεσμα, αυτή η φανταστική σαλτσούλα. Πιο υγιεινή δεν υπάρχει, πιο νόστιμη δεν υπάρχει. Εγώ προσωπικά τη βάζω στη μακαρονάδα μου και την τρώω όπως είναι. Άλλοι τη βράζουν, άλλοι τη βάζουν στα φαγητά. 1000 συνταγές. Απολαύστε την, κάντε την έτσι και θα με θυμηθείτε. Ευχαριστώ πολύ.